Γεια σας, σήμερα θα παίξουμε αγκάρι. Δηλαδή, σας ενημερώνω ότι τώρα στο αγκάριο δεν θα ακούγομαι στα αγκάρια. Πάμε, Παναγία. Για μένα είναι λίγο δύσκολο. Πρώτη φορά παίζω. Τώρα δεν ξέρω αν νικήσω, χάσω. Δεν χάσω. Παιδιά, νομίζω ότι ήταν αυτό που προφυλάζει στο φράση. Ναι, και πήγα εκεί. Έλα. Πλάκα μου κάνεις. Και εδώ. Πάω, θα με φάνε αυτά. Ευγίνο κλείστο, σε ζητάω. Ευγίνο κλείστο, σε ντεντεντεν. Πλάκα κάνω. Έλα. Αν μπορεί να με φάει. Όχι. Παιδιά, δεν με φάγανε. Wow. Λα. Παιδιά, θα γλιτώσω. Άντε, γεια, γλίτωσα. Παιδιά, έχω κατουρηθεί πάνω μου. Έλα εδώ να σε φάω. Γιατί δεν το τρώω. Α, ωραία. Μεγάλωσα. Πρέπει τώρα να συγκεντρωθώ. Ησυχία τώρα που θα συγκεντρωθώ. Έλα. Τζάμπο, έλα εδώ. Θέλω να πάρω ένα δώρο, θέλω να πάρω. Τζάμπο. Τζάμπο, έλα εδώ. Παιδιά, θα με φάει αυτός. Έγινε κομματάκια. Δεν γίνεται να με φάτε. Βάλτε το απόφαση. Δεν γίνεται. Γιατί δεν μπαίνω. Ή το Ρίο θα με φάει. Το Ρίο το Τζάμπο. Τζάμπο. Παιδιά, με έφαγε. Επαγγελματία. Ωραία. Ωραία, ας αρχίσουμε. Έλα. Go away. Θέλω να σας ενημερώσω ότι μπορεί να δείτε πολλές διαφημίσεις. Δεν δουλεύεις τώρα. Αυτή η καρδούλα μου σπάει τα νεύρα. Τώρα που τη συνάντησα. Είμαι στην 82 θέση. Είμαι τόσο άχρηστος. Είμαι στην 82 θέση. Είμαι στην 82 θέση. Χέση. Αλλά σε λίγο θα είμαι στη 30 και στη 50 και στην 60. Πλάκα. Γιατί μεγαλύτερο. Δεν τον έφαγα. 58. Να πήγε να κλειστώ. Σε ζητάω. Παιδιά, πώς με... Αυτό τους άφαγε όλους. Λοιπόν, θα παίξουμε κι άλλο λίγο. Και αυτό θα είναι το βίντεο. Ευγίνο κλειστό. Σε ζητάω. Διαχέστηκα. Τι! Έλεος! Θα παίξω συγκεντρωμένα τώρα. Δεν θα μιλήσω δηλαδή. Συγκεντρώνω. Πολύ συγκεντρώθηκα. Τι να πω. Μπράβο. Α, ναι.
Και από τα νεύρα μου έσπασε την οθόνη στο τάμπλετ. Ναι, θα μου στείλει ο GR, ο Light Gamer, θα μου στείλει και πώς παίζεις. Ακούστε. Λοιπόν, έχω νευριάσει εκεί, ήθελα να παίξω γκάλια και να κάνω και ένα βίντεο, δεν δούλευε, το ρίχνω κάτω και μου ράγισε. Το κακό είναι όμως τώρα ότι είναι ένας εδώ, τύπα. Είναι να γίνει δίπλα να πετάξω δύο. Ή όχι ακόμα. Όχι ακόμα. Λοιπόν, ναι. Και στα αγκάρια σας συμβουλεύω, όταν πετάτε ένα τέτοιο, να το πετάτε κάπου που δεν είναι κάποιος άνθρωπος. Ναι. Αυτό, όχι. Θα κάνω και λίγο σοβαρό τώρα. Ναι. Δεν θα μιλάω τώρα για λίγα λεπτά. Πλάκα μου κάνετε. Πλάκα μου κάνετε. Συγκεντρώνομαι. Δηλαδή δεν μιλάω τώρα. Ξυρίζω. Έλα. Ωραία. Για να πάω ψόφισα. Να το ξέρετε αυτό. Αντιψόφισα. Αυτό με κυνηγάει επειδή είμαι μεγάλος και θα το συμφέρει. Τι! Ήταν το μικρό εκεί, με μπέρδεψε. Λοιπόν. Και γεια σας gamer! Ναι, μια